πείτε επιτέλους, παιδιά, τι είναι το 6-7. Θα τρελαθώ. Δεν λέω έτσι. Δεν καταλαβαίνω τι είναι το 6-7. Όποιος θέλει να με βρει που είμαι, στη Κρήτη, είναι Χαγιόπηλα. Βεβαίως, ελάτε να με βρούτε. Κρυφό. Δεν λέω. Α, ναι, δεν σας είπα. Τρύπησα. Μα καλά να τρυπόμουν. Έβαλα και κακιό. Θέλω να βρούτε το 6-7. Το 6-7 τι είναι ρε παιδιά? Ωραία, άμα το βάλω τραγούδι θα το καταλάβετε. Θα δούμε τι είναι το 6-7. Τέλος θα ερεμήσω από αυτό. Θα δούμε τώρα άμα το καταλάβετε εσείς, όχι εγώ. Κλαίω το 6-7. Κλαίω για το 6-7. Κλαίω για το 6-7. Κλαίω για το 6-7. Κλαίω για το 6-7. Πέθανε χτες. Πέθανε ο 6-7. Πέθανε χτες. Παιδιά. Δεν μπορώ να σταματήσω άλλο πια. Να κλαίω, να σταματάω. Κλαίω για το 6-7. Βοηθήστε με. Ας λέει η άλλη κοπέλα τι είναι το 6-7. Χτες πέθανε παιδιά. Αντίο. Μύτη μου μεγάλωσε παιδιά γιατί λέω ψέματα για το 6-7. Πεθάνω για το 6-7. Θα κλαίω. 6-7. Πού είναι ο 6-7. 6-7. Όσο από παιδί μου θα ξαναγυρίσω 6-7. Θα ξαναγυρίσω.